Κυρίες και κύριοι, οι ελληνικές ιδέες είναι έτοιμες προς απογείωση με την Air Fast Tickets. Ακολουθούν οδηγίες για την ασφαλή διεξαγωγή της απονομής. Σε περίπτωση απονομής βραβείου, χρησιμοποιήστε την ειδική σφυρίχτρα που θα βρείτε στο κάθισμά σας και σφυρίξτε. Αν κάποια στιγμή αισθανθείτε άγχος με την εξέλιξη των βραβείων, πιέστε επανειλημμένα το anti-stress ball που βρίσκεται στο κάθισμά σας. Σε περίπτωση που συναντήσετε κάποιον ανεπιθύμητο συνάδελφό σας και θέλετε να εξέλθετε από την αίθουσα, ακολουθήστε τις φωτεινές ενδείξεις και χρησιμοποιήστε την έξοδο κινδύνου. Αν κάποια βράβευση δεν σας βρίσκει σύμφωνους, εκδηλώστε τη δυσαρέσκειά σας στην ειδική σακούλα κάτω από το κάθισμά σας. Ευχαριστούμε για την προσοχή σας. Σας ευχόμαστε μια ευχάριστη πτήση στα Hermes Awards 2013.